Σφοδρότατη επίθεση εναντίον της Δύσης και πιο συγκεκριμένα των χωρών που απαρτίζουν το ΝΑΤΟ εξαπέλυσε πριν από λίγα λεπτά η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα, σχολιάζοντας με ανάρτησή της σε λογαριασμό της στα κοινωνικά δίκτυα την απόφαση των Δυτικών να χρησιμοποιηθούν πυραυλικά οπλικά συστήματα μεγάλου βεληνικούς εναντίον ρωσικού εδάφους, λέγοντας με απλά λόγια ότι όλες αυτές οι συζητήσεις είναι παραμύθια φούμαρα, γίνονται για τα μάτια του κόσμου και πως η Ρωσία γνωρίζει πολύ καλά ότι το ΝΑΤΟ είναι αυτό που έχει τον πρώτο λόγο για όλες αυτές τις εκτοξεύσεις τέτοιου τύπου οπλικών συστημάτων, καθώς είναι αναγκαία η χρήση αναγνώρισης των στόχων από το διάστημα. Ας δούμε όμως τι ακριβώς είπε η Μαρία Ζαχάροβα. Και λίγα λόγια ακόμα για την απόφαση των Δυτικών να χρησιμοποιήσουν πυραυλικά οπλικά συστήματα μεγάλου βεληνικούς. Εδώ και πολύ καιρό υπάρχει μια συζήτηση στο δυτικό ενημερωτικό χώρο για το εάν το ΝΑΤΟ επιτρέπει ή όχι σε κάποιο καθεστώς να χρησιμοποιήσει αυτά τα όπλα εναντίον της λεγόμενης παλιάς επικράτειας της Ρωσίας. Παίζουν με τις λέξεις, αυξάνοντας το βαθμό των συναισθημάτων και λέγοντάς το με διαφορετικούς τρόπους. Αυτή είναι μια φτιαχτή συζήτηση. Απλά δεν μπορείτε να συμμετάσχετε σε αυτή. Οι Ουκρανοί δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν μόνοι τους ATAMS, τους Storm Shadow και τους Scalp. Αυτό είναι δυνατό μόνο με τη βοήθεια αναγνώρισης από το διάστημα. Η επιχείρηση πτήσης αυτών των όπλων διαμορφώνεται στις ίδιες τις χώρες του ΝΑΤΟ. Στην πρώτη περίπτωση παραδίδονται σε πυραυλικά συστήματα απευθείας από βάσεις του ΝΑΤΟ και στην άλλη μεταδίδονται μέσω τάμπλετ. Όμως σε κάθε περίπτωση η μέγιστη συμμετοχή του ουκρανικού στρατιωτικού προσωπικού σε αυτή τη διαδικασία είναι να προτείνει έναν στόχο στο χάρτη και μετά εναπόκειται στα μέλη του ΝΑΤΟ και κατά κανόνα ορίζουν αυτοί οι ίδιοι τους στόχους. Η Ουάσιγκτον, το Λονδίνο και το Παρίσι πρέπει να συνειδητοποιήσουν ότι η Ρωσία γνωρίζει καλά τον ρόλο του ΝΑΤΟ στην εκτέλεση αυτών των επιθέσεων και οι Δυτικοί δεν έχουν καμία δουλειά να σκάνε αυτές τις λεξιλογικές φούσκες. Η Ουκρανία δεν χρειάζεται να τους δώσει άδειες ή μη άδειες γι' αυτό. Αυτό είναι έργο των μελών του ΝΑΤΟ και θα λογοδοτήσουν γι' αυτό. Αυτά είπε η Μαρία Ζαχάροβα, θέλοντας να επισημάνει και να κάνει γνωστό σε όλους ότι η Ρωσία γνωρίζει πολύ καλά πως το ΝΑΤΟ είναι ο κύριος υπεύθυνος για τις πυραυλικές επιθέσεις, αφού αυτό μόνο έχει την ικανότητα να παρέχει τις πληροφορίες και τα δεδομένα που χρειάζονται, παραδείγματος χάρη γεωγραφικές συνταγμένες, μέσω των δορυφόρων που διαθέτουν οι χώρες μέλη του στο διάστημα, και γι' αυτό θα πρέπει να λογοδοτήσουν.